Ξεκίνησε αυτό για μένα πριν από περίπου 3 μήνες. Δεν έχω κρατήσει ακριβώς πότε ξεκίνησε, να ήταν ο Φεβρουάριος, ο Γενάρης ή ο Μάρτιος, πρέπει να ήταν ο Φεβρουάριος. Και ήρθε την πιο κατάλληλη στιγμή. Ξαφνικά δέχτηκα ένα email, απάντησα σε ένα ερωτηματολόγιο, το θέρωσα σκόπιμο, δεν περίμενα καμιά απάντηση βέβαια ως συνήθως, αλλά αφιέρωσα 10 λεπτάκια γιατί τα είχα τότε, τα 10 λεπτάκια. Ευτυχώς τώρα δεν τα έχω. Και πήρα ένα τηλέφωνο, ώστε να πάρω τα αποτελέσματα του ερωτηματολογίου. Υπήρξε πολλή επιμονή από τη Φωτεινή, γιατί ανταπόκριση δεν είχε. Συνήθως έπαιρνα την κλίση, πάντα στο τηλέφωνο, αλλά έλεγα δεν μπορώ, δεν προλαβαίνω, δεν έρχομαι την Ελευσίνα στη Λευκό για να δω αν είναι κάτι που με ενδιαφέρει. Χωρίς να ξέρω, οπότε πήρε την απόφαση του Φωτεινή να έρθει εκεί, στην Ελευσίνα. Αυτό που μου άρεσε ήταν ότι ήταν τόσο σίγουρη για αυτό που μου παρουσίαζε, ότι θα έχει άμεσα αποτελέσματα, που πίστηκα μόνο και μόνο από αυτό. Δηλαδή, είναι δύσκολο να δώσει τέτοιες εγγυήσεις σε έναν άνθρωπο, σε έναν επιχειρηματία που ξοδεύει τα χρήματά του. Να πει 100% σίγουρη είμαι ότι θα αποδώσει. Οπότε λέω, ας το ξεκινήσω, ας πάω. Για άλλο ήρθε βέβαια, άλλο ξεκίνησα. Στην πορεία οι άνθρωποι η Κυριακή είδε ότι αυτό που χρειάζομαι περισσότερο ήταν τα κατεβάσματα. Γιατί ήμουν σε μια φάση που μόλις είχα αναλάβει, είχα ένα εξάμεινο που είχα αναλάβει σε ολοκλήρωση την οικογενειακή επιχείρηση, μια εταιρεία γραφικών τεχνών στην Ελευσίνα. Και δεν μπορούσα να κάνω το βήμα. Γιατί εκεί που ήμουν καλά, εκεί ξαφνικά έπεφτα. Αλλά έπεφτα γιατί με επηρεάζει πάρα πολύ το περιβάλλον. Θα πω ότι τα θετικά αποτελέσματα για μένα δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Ξεκίνησαν πριν ξεκινήσω το μάθημα. Μια εβδομάδα πριν. Άρχισα να αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου. Εντάξει, θεωρώ τα προκάλεσα εγώ ελπίζοντας ότι αυτό που θα ξεκινήσω θα είναι κάτι φανταστικό, κάτι φοβερό, κάτι. Δηλαδή άρχισα να φαντάζομαι πράγματα, να σκέφτομαι πώς με βολεύει, να σου πω την αλήθεια. Δεν θα το πάω παραπέρα γιατί θα θεωρηθώ και βαρεμένος. Λοιπόν, οπότε ξεκίνησαν τα πράγματα από το πρώτο λεπτό να δουλεύουν, μάλλον από το μείον κάποια λεπτά να δουλεύουν. Τα νεοκαταβάσματα με βοήθησαν πάρα πολύ και έχω φτάσει αυτή τη στιγμή στο σημείο να θέλω να δω μπροστά μου κάτι αρνητικό και να μην μπορώ. Βλέπω μπροστά μου μόνο μεγάλα πράγματα. Θα σας πω ότι πρόσφατα αγόρασα ένα αυτοκίνητο, αλλά αγόρασα κάτι λιγότερο από αυτό που μπορώ, γιατί φοβάμαι λίγο και ηθικούς φραγμούς, το τι θα πει ο κόσμος. Όπως και να έχει το έχω, γιατί σε μια κλειστή κοινωνία. Αλλά αυτό που θέλω να καταλήξω είναι ότι δεν το φοβήθηκα να το κάνω. Αποτελέσματα στην εταιρεία είδα την πρώτη στιγμή. Από πριν ξεκινήσω το μάθημα τη στατιστική που κάνω τώρα. Και αυτό γιατί είδα να αλλάζουν πολλά πράγματα μέσα στην εταιρεία όταν άρχισα να αλλάζουν κι εγώ. Άρχισα να αντιμετωπίζω διαφορετικά του πελάτε. Ήμουν σε ένα σημείο, να σου πω τα αλήθεια, που ερχόταν πελάτη και έλεγα τι θέλει. Ποιο θα τον εξυπηρετήσει αυτό, και θα μου φάει το χρόνο τσάμπα. Ας αντιμετωπίζω τον κόσμο διαφορετικά, το προσωπικό διαφορετικά. Θα πω ότι το προσωπικό μου δεν με σεβόταν τόσο, αλλά έχει αλλάξει πάρα πολύ αυτό. Τέλος πάντων, σε γενικές γραμμές τα πράγματα πάνε καλά και η εταιρεία έχει μια φοβερή αναδυτική πορεία. Και τώρα θα γυρίσω και πίσω ένα χρόνο στο γιατί αποφάσισα να αναλάβω μάλλον να πετάξω έξω την οικογένεια από την επιχείρηση, από την εταιρεία και την αναλάβω εγώ. Είναι μια εταιρεία που έχει πελατολόγια σε όλη την Ελλάδα. Πολύ σχεδόν πελατολόγια, πολύ καλό πελατολόγιο και μια εταιρεία που πληρώνεται μετρητά. Κυρίως. Όχι γιατί είναι η φύση τη εργασία του τέτοια, αλλά γιατί το απαιτούσαμε εμείς πάντα. Κι όμως αυτή η εταιρεία έχει τα τελευταία 3 χρόνια μια πολύ πτωτική πορεία. Αποτέλεσμα από το 2011 μέχρι το 2013 υπάρχει μια πτώση τάξη 50%. Και είπα ότι μια εταιρεία που έχει καλό προϊόν, καλό πελατολόγιο, πληρώνεται και προσέχει πάρα πολύ τους πελάτες, δηλαδή το μάθημα που η ανταλλαγή, όπως έκανα στο μάθημα που κάνω τώρα, υπήρχε από πριν σε εμάς σε αυθονία για όποιον το έχει κάνει, όποιος το έχει κάνει. Αυτό που σημαίνει ότι να δίνεις παραπάνω από αυτό που στην ουσία θα έχει πράξει, αυτό που έχει υποσχεθεί. Η εταιρεία δεν πήγαινε καλά. Και εκεί αποφάσισα να αναλάβω την εταιρεία εξ ολοκλήρου. Οικονομικά, διαχείριση του προσωπικού, διαχείριση παραγωγής, διαχείριση των πελατών, διαχείριση όλων. Για να μην τα πολυλογώ, αυτοί οι 3 μήνες ήταν πολύ διαφορετικοί για μένα. Και το κυριότερο για μένα ήταν αυτό, ότι δεν μπορώ να δω κάτι αρνητικό αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Ό,τι και αν αυτό. Δεν μπορώ να το δω.